τελείωσε και το σημερινό μάθημα. Για να δεις όμως τι έμαθαν οι μαθητές σου, θα τους βάλεις ένα τεστάκι. Έτοιμο. Μένει να το τυπώσεις και να το μοιράσεις. Τυπώνεις και τυπώνεις και τυπώνεις. Οι μαθητές σου αρχίζουν να γράφουν και να αντιγράφουν. Και μετά πρέπει να δεις όλα τα γραπτά. Ένα-ένα. Να διορθώσεις, να υπολογίσεις, να βάλεις βαθμό και η ώρα περνάει και περνάει και περνάει. Σκεφτήκαμε κάτι για να σου γλιτώσουμε χρόνο. Έλα να δεις το Tutor Kit. Φτιάξε τις ασκήσεις που θέλεις. Και δώσε το δικό σου στυλ. Βάλε τις ασκήσεις στο διαγώνισμα. Διάλεξε μέρα και ώρα για να συναντήσει το διαγώνισμα τους μαθητές σου. Ένα κλικ και το διαγώνισμα πήγε στο συννεφάκι. Όταν έρθει η ώρα, οι μαθητές θα λύσουν τις ασκήσεις όπου και να βρίσκονται. Με ένα προγραμματάκι απλό, εύκολο και δωρεάν. Και θα δουν το αποτέλεσμα άμεσα. Ένα κλικ και τα αποτελέσματα πήγαν στο συννεφάκι. Και έφτασαν στην οθόνη σου.